Αναφερθήκατε, κύριε Υπουργέ, ότι τα περισσότερα, το μεγαλύτερο ποσοστό των δασών δεν είναι διαχειρίσιμα. Όμως ποια είναι η αιτία γιατί δεν είναι διαχειρίσιμα? Ας πούμε, αναφερόσαστε στην Αρκαδία. Με συγκεκριμένα ή στη Δράμα. Στην Αρκαδία, αν περπατήσει κανείς το Μέναλο, θα δει ότι κάποτε ήταν διαχειρίσιμα. Δηλαδή θα βρει κομμένα. Δεν είναι υποδιαχείριση, όχι ότι δεν είναι διαχειρίσιμο. Ναι, υποδιαχείριση. Ωραία. Δεν είναι υποδιαχείριση. Σήμερα λοιπόν, αν αυτά τα περπατήσει, τι θα δει π.χ. στο Μέναλο? Χρησιμοποιούνται για τη μελισσοκομεία. Έχουν εγκαταληφθεί, δεν αξιοποιείται η δασική ύλη. Έχει ίχνη όμως ότι υπήρχε κάποτε και μονοπάτια και ξυλία υπάρχει. Σήμερα λοιπόν χρησιμοποιείται από τη μελισσοκομεία σε σημείο μάλιστα και υπερπληθωρισμού. Εδώ δεν είναι χρήσιμο το δάσος, δηλαδή μετράτε μόνο την καύσιμη ύλη, τη βιομάζα εγώ θα την ονόμαζα. Ποια είναι η αιτία? Άρα είναι η εγκατάλειψη ετών. Κάποτε υπήρχε. Τώρα μιλάτε για νέα πολιτική πρόληψη του δάσους. Βεβαίως υπάρχουν και περιοχές που ήταν κάτω από τις μεγάλες καταστροφές. Ας πούμε στο Περτούλι, μου λέγανε τώρα πρόσφατα, έχουν μετατοπιστεί μεγάλοι όγκοι και μιλάω για το Περτούλι που τελικά είναι κάτω από τη διαχείριση του Πανεπιστημίου. Είναι η δασική σχολή. Εντάξει, τα ξέρετε, δεν. Μεγάλοι όγκοι λοιπόν έχουν μετατοπιστεί, έχουν σκεπάσει δασικούς δρόμους, πεσμένα μεγάλα δέντρα. Αγνώριστες έχουν γίνει ορισμένες περιοχές και μου τα λέγανε άνθρωποι που το έχουν περπατήσει, που το περπατάνε, που ζουν εκεί κοντά στα χωριά. Ακόμα μετατόπιση και του υδροφόρου ορίζοντα, αλλά και της κήτης ενός ποταμού. Αυτό τι σημαίνει? Ότι θέλει νέο σχεδιασμό. Άρα θέλει πόρους. Είχατε πολλά από αυτά που είπατε, τα διαβάσαμε και σε μια πρόσφατη συνέντευξή σας στο τέλος του Σεπτέμβρη. Ουσιαστικά λέτε ότι η διαχείριση των δασών θα αυτοχρηματοδοτείται από την εκμετάλλευση της ξυλίας, αλλά και από την πώληση δικαιωμάτων του διοξιδίου του άνθρακα, χωρίς να χρειάζεται τόση μεγάλη συμμετοχή από τον κρατικό προϋπολογισμό. Σε μία τέτοια νέα πολιτική, όπως την ονομάζετε, εμείς λέμε ποιος θα είναι ο κερδισμένος. Γιατί όταν μπει ο ιδιώτης, γιατί για ιδιώτη μιλάμε, και κυρίως για τις ξυλοβιομηχανίες, αυτές είναι που θα κερδίζουν στην κυριολεξία και από την πώληση ρήπων, επειδή θα διαχειρίζονται ορθά τα δάση, και από την εκμετάλλευση της βιομάζας που λέτε για πάλετ κλπ, και την κρατική επιδότηση για την απομάκρυνση της βιομάζας. Και μάλιστα σήμερα δεν μας είπατε ποσά, όμως την επιδότηση μιλάτε για επίπεδα 100 με 200 εκατομμύρια ευρώ. Και από το εμπόριο των ρήπων τα εκτιμούσατε ότι θα ξεπερνούσε το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Άρα οι διαχειριστές του δάσους θα έχουν μεγάλα κέρδη. Τελικά ο στόχος αυτός της νέας πολιτικής
είναι η εξυπηρέτηση των κερδών των βιομηχάνων, που αν θέλετε για μας αυτή είναι η πράσινη μούφα ανάπτυξη. Δηλαδή θα εγχωρηθούν τα δάση σε επιχειρηματικούς ομίλους και μάλιστα με κρατική επιδότηση. Εμείς αυτό που θέλουμε να σας ρωτήσουμε, δεν συμφωνούμε βεβαίως με αυτή την πολιτική, τη θεωρούμε αντιδασική, εντείνει την εμπορευματοποίηση και καταστροφή των δασών στο βωμό της κερδοφορίας των ομίλων. Όμως θέλω να σας ρωτήσω αν τα έχετε συζητήσει με τους δασολόγους και τους δασοπόνους μέσα από τους φορείς τους και αν συμφωνούν, γιατί σε τελευταία ανάλυση να πω κάτι. Ο κάθε βιομήχανος έχει στο κέντρο προσοχής του το κέρδος. Γι' αυτό κιόλας είναι βιομηχανός. Δεν θα έχει τις ανάγκες της κοινωνίας και σε όφελος του λαού. Και με την ευκαιρία, επειδή υπάρχουν εξαιρέσεις για τα αιωλικά πάρκα και ακόμα και σε νατούρα περιοχές και για τη δαδιά και, αλλά και σε άλλα οικοσυστήματα προστατευόμενα, ήθελα να σας ρωτήσω αν σκοπεύετε να σταματήσετε να δίνετε άδεια σε προστατευόμενες περιοχές, αλλά κυρίως θέλω να σας ρωτήσω ότι στα αιωλικά πάρκα, εκεί που οι ανεμογεννήτριες έχουν ολοκληρώσει το χρόνο ζωής τους, ξεπερνάνε τα 25 χρόνια και ήδη αρχίζουν να δημιουργούνται κουφάρια. Εάν υπάρχουν μέτρα απόσυρσης, γιατί πραγματικά ρυπαίνουν τις περιοχές. Ευχαριστώ.